All right. Τι θέλεις να... What do you want to talk about today? Τάσα, ξέρεις τι, Τάσα. Εγώ θέλω εσείς να είστε υπερήφανοι που είστε Έλληνες. Why is that? Why is that? Why? Σαν τους Έλληνες δεν υπάρχουν πουθενά, Τάσα. Πουθενά μα πουθενά. Σου μιλώ ειλικρινά. Τη φιλοτιμία. Έχουμε τα καλά μας, έχουμε και τα κακά μας. Αλλά αυτά που έχουν Έλληνες δεν τα έχουν άλλοι άνθρωποι. So, give me an example. What do you mean? Η λέξη φιλοτιμία Yes. δεν υπάρχει σε άλλο λεξολόγιο. Δεν υπάρχει μόνο okay. στον Greeks. You know, The Greeks invented it. Yeah, the dictionary. Thesaurus, dictionary. Να είστε υπερήφανοι. Γιατί. Εγώ ξέρω γιατί έχω φίλους έτσι. All the Greeks? From all over Greece? Όλο μόνο ο χειρότερος Έλληνας στη φιλοτιμία είναι ο καλύτερος Αυστραλός. Ή ο καλύτερος άλλος, ο καλύτερος... Δεν υπάρχουνε. Αυτό που σου λέω, θέλω να είστε υπερήφανοι για αυτό το πράγμα. That's it. So all of them, από την Κρήτη, από την Καλαμάτα, από παντού. Όλοι είναι και κριτικοί είναι, φιλότιμοι είναι, ναι. So then, αλλά πιο πολύ οι Πόντοι. Really? Why is that? Οι Πόντοι είναι πολύ φιλότιμοι άνθρωποι. Special πάνω στη Μακεδονία. Yeah. Αυτός της Θεία Νίκης, ο husband, ο Τάκης, έκανε στρατιώτης απάνω στη Μακεδονία. Okay. Και έλεγε ότι σαν τους Πόντιους δεν υπάρχουν. Περνάγαμε από χωριά που ήμασταν στρατιώτες και άμα έβλεπε ζήμωνε καμιά γυναίκα, γιατί εκεί τον καιρό ζυμώναμε και είχαμε φούρνο και τα ψήναμε 10-15. Yeah. They're respected. Τα μισά ψωμιά, λέει, μας τα δίνε εμάς τους στρατιώτες να τα πάμε. Τόσο φιλοτιμία που έχουν. Okay. Έβλεπαν την διαφορά. Ναι, τη διαφορά. Εγώ έχω τώρα και τη Μίση Σμιθ που την είχα φτρέα. Ερχόταν σπίτι μου ένα σωρό πράγματα. Την έπαιρνα εκείνο. Δεν έχω πιει καφέ στο σπίτι της τόσα χρόνια. Ούτε εδώ στη Μαρία. Πάω εκεί και λες και είμαι criminal και φοβάμαι να με βάλει μέσα. Μου έρχεται να τη δώσω μια πουνιά καμιά μέρα. Μα το Θεό τα ανεβριάζω. Αφού είναι άλλη ράτσα. Γι' αυτό διστάζω να πω τώρα, την έχω στο μυαλό μου, γιατί κρίμα είναι, μόνη της είναι. Βλέπω τον Τζον που έρχεται. Θέλω να πω να δω τι κάνει, μήπως είναι άρρωστη. Αλλά μου τη δίνει. Κατάλαβες, Τάσα? Κατάλαβα. Αυτά, Τάσα. Okay, thank you for the lesson. Αυτά, πουλάκι μου. Bye. Bye.